Γεια σας φίλοι και φίλοι του YouTube, GR Minecraft εδώ και είμαστε εδώ με τον φίλο μου και αποφάσισαμε να παίξουμε Skyrim. Reddion 14 από ό,τι βλέπετε. Θα αποφάσισαμε να παίξουμε λίγο Skywars, νομίζω είναι το τρίτο επεισόδιο ή το δεύτερο, τέλος πάντων, θα δω. Πάμε να παίξουμε λίγο Skywars. Α, έφτιαξε το δεύτερο, πάμε στο δεύτερο που έχει περισσότερο άτομα. Πάμε στο δεύτερο. Πόσους πόντους έχεις Reddion στο SkyPvP? Δες λίγο. Skywars, 1700, πιο πολύ εγώ. Ναι ρε. Μαζί πέσα. Εσύ μπήκες εσύ. Ναι, σε κάτι δεν τρέπεσα. Α, μπήκες, ωραίος. Δεν σε βλέπω όμως. Εκεί που πες αρέσει, το πιο χειρότερο σου. Δεν είναι χειρότερο μου, απλώς Εντάξει, αλλά... το μισώ λίγο. Το χειρότερο μου είναι αυτό με την οκροκεφαλή. Δεν είναι το χειρότερο μου. Ξέχασε το, δεν είναι το χειρότερο μου. Full diamond, όχι full, το καπελάκι μου λείπει. Πάω στον απέναντι. Captain Harry, πήγαινε στο κέντρο και να σε προστατεύω. Εγώ πάω στην άκρη, βρω στον άλλο από δίπλα μου. Εντάξει, δίπλα είμαστε. Σε βλέπω. Πού είσαι? Δεν σε βλέπω καλά γιατί... Δεν ξέρω. Δεν με παίρνει, θα πηδήξω. Τα κατάφερα, πήδηξα. Πάει ο ένας. Τον έκαψα. Τον έκαψες? Το σκότωσα. Μπρε, το σκότωσα, μπρε. Και δεν έχει diamond σπαθί. Τι, είσαι καλά πράγματα, παραπιές? Είμαι full diamond, απλώς δεν έχω diamond σπαθί. Να δεις τι έχω. Ξέρεις που είμαι, άλλα σε μένα. Εγώ πάω κέντρο. Πας κέντρο? Ναι. Πρόσεχε, μην σε σκοτώσει κανένας. Μαλάκα, δεν με είχε δει καν ότι είχα πάει έτσι και τον έκαψα. Του βάλα λάβα. Παίζει να με σκότωνε, άμα με είχε δει. Παίζει. Όλα. Ένας έχει μείνει ακίνητος, μάλλον είναι ευκαιρίες και μπήκε κατά λάθος. Δεν κουνιέται. Δεν ξέρω. Μέχρι 5 λεπτά έχει κρατήσει το βίντεο, δεν κρατάει παραπάνω. Ό,τι δεν μπορώ, θα ζω παραπάνω. Είναι τώρα αρχή και δεν θέλω. Εδώ σου αφήνω μερικά πράγματα, εγώ παίρνω μόνο τα βέλη που χρειάζομαι. Τι σας είναι μαλακά? Μην μου ρίξεις, σας γάμεις. Εσύ μου πέταξες. Πας καλά, μωρέ, εγώ. Ναι. Πας καλά, εγώ. Όχι, θεία μου, εγώ. Γιατί να το κάνω αυτό το πράγμα εγώ? Έλα στο κέντρο, diamond σπαθί θέλω. Ναι, diamond σπαθί θέλω. Μόνο οι μπότες μου λείπουνε. Έχει εδώ μπότες. Έλα να το καλύψουμε, ξέρω εγώ, το κάνουμε σε φάση κάστρο. Ρε, μόνο εμείς εντύχουμε. Όχι, και ένας άλλος είναι. Να το φάμε αυτόν. Και μετά θα σκοτώσω. Να δούμε. Χαμό. Τι? Μη κάνεις μαλακίες. Εγώ? Τι σου έκανα, ρε? Πας καλά. Δεν σου πετάω εγώ, δεν στο πετάω. Δεν σου πετάω. Ούτε εγώ. Πού τον άλλο? Αυτός έχει μείνει. Όχι ρε μαλάκα, μου τον έφαγα. Το σκότωσα. Πάρτα, μαλάκα. Ούτε πως τι. Μη. Λοιπόν,
Άκου. Φου. Ω. Κόλλησα. Α, λίγη ζωή. Μισή καρδιά. Μία να με πετύχει, τώρα έχω πεθάνει. Θα χαρώ. Το μπούστι. Μου άφησες. Τελείωνα να σε σκοτώσω, έλα πρέπει να κλείσουμε. Έλα. Πρέπει να κλείσουμε, έλα, τελείωνα. Πρέπει να κλείσουμε, άσε με να έρθω. Το μαλακισμένο. Άντε. Αυτό ήταν παιδιά το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μας.